Ένα, δύο, τρία. Μάκρυ! Στο δρόμο των επιτυχιών βαδίζει και πάλι ο Μορφωτικός Σύλλογος, ο οποίος σύντομα θα προσθέσει ακόμη ένα κύπελλο στην τροπαιοθήκη του. Αυτή τη φορά με την ομάδα των εφήβων του μπάσκετ. Είχαμε κάποιες αντίξωες συνθήκες στην αρχή, γιατί ήμασταν πάρα πολλά άτομα, γύρω στα 20-22. Αλλά μέσα από τις προπονήσεις και τη χημεία που έχουμε, καταφέραμε να διεκδικήσουμε ουσιαστικά την πρώτη και τη δεύτερη θέση. Βγήκαμε πρώτοι, τα καταφέραμε και είμαστε πολύ χαρούμενοι και μαζευόμαστε συχνά, όπως βλέπετε και εδώ πέρα. Και χαιρόμαστε για αυτή μας την επιτυχία. Όσο προχωράμε, όσο είναι φυσιολογικό, ελπίζουμε, δεν έχουμε... Η φιλοδοξία μας είναι, εντάξει, η κορυφή, αλλά είναι λίγο δύσκολο. Η δεύτερη φάση τι περιλαμβάνει? Είναι 14 όμιλοι στην πρώτη φάση, περνάνε από κάθε όμιλο 2 ομάδες και διασταυρώνονται πρώτος με δεύτερο άλλο ομίλου. Βγήκαμε πρώτοι, παίζουμε στην έδρα μας σε όλους τους αντιπάλους των άλλων δεύτερων ομίλων. Σε νοκάουτ αγώνες? Ναι, είναι νοκάουτ. Όποιος εκεί περνάει. Έχουμε το πλεονέκτημα ότι είμαστε στην έδρα μας, έχουμε φύλαχλο κόσμο δικό μας και ελπίζουμε να μας δώσει δύναμη για να συνεχίσουμε. Βασικά, κοιτάξτε, πολλά χρόνια βγαίναμε δεύτεροι και χάναμε την πρόκριση για λίγους πόντους, για 2 νίκες ας πούμε. Και το περιμέναμε καιρό αυτό. Ας πούμε, από τη χρονιά που θυμάμαι, εγώ από την πρώτη χρονιά που πήγα παιδικό, εδώ και 6 χρόνια, ας πούμε, το περιμέναμε αυτό. Μετά από τόσα χρόνια, σκληρή δουλειά, είμαστε μαζί από μικροί, υπάρχει πολύ καλή χημεία μέσα στο γήπεδο και γι' αυτό καταφέραμε και περάσαμε. Πιστεύω, επιτέλους δικαιωθήκαμε και δικαιώθηκαν και οι προπονητές και οι κόποι μας και περάσαμε πρώτοι. Αυτό είναι το κλειδί. Πάνω απ' όλα να υπάρχει θέληση για προπονήσεις και τα μαθήματα. Εντάξει, πάνω απ' όλα τα μαθήματα και δυστυχώς δεν μαζευόμαστε σε όλες τις προπονήσεις. Προσπαθούμε όσο προλαβαίνουμε, με υποχρεώσεις και αυτά, να ερχόμαστε στις προπονήσεις, να μαζευόμαστε στην ομάδα για να έχουμε απόδοση στον αγώνα. Βασικά πρέπει να έχεις μια χημεία ώστε να συνδυάσεις όλα μαζί. Εντάξει, το βασικό πάντα είναι τα μαθήματα. Φυσικά είναι το πρωτεύον. Αλλά αυτό που αγαπάς, όπως είναι το μπάσκετ, δεν πρέπει να το αφήνεις. Και πιστεύω είναι το χόμπι μας, για μένα τουλάχιστον είναι κάτι πολύ σημαντικό στη ζωή μου, δηλαδή δεν θα ήταν εύκολο να ζήσω χωρίς αυτό. Και εντάξει, αυτό που περάσαμε τώρα ήταν κάτι που περιμέναμε χρόνια, είμαι 7 χρόνια τώρα στο σύλλογο, όπως πολλά παιδιά ακόμα και το περιμέναμε πολλά χρόνια, ήταν κάτι μεγάλο. Και τι βλέπεις λοιπόν για την επόμενη φάση? Φυσικά θα νικήσουμε, θα περάσουμε, τι να κάνουμε. Φτάσαμε μέχρι εδώ πέρα, φτάσουμε και πιο ψηλά. Άρα την κούπα θα τη φέρουμε στη Νέα Μάκρη? Τη φέρουμε. Θα προσπαθήσουμε, είμαστε μια ομάδα, είμαστε όλοι φίλοι μεταξύ μας, γνωριζόμαστε καλά, δεν παρεξηγούμαστε και πιστεύω ότι ίσως το καταφέρουμε. Μπορώ να πω πως αυτή η διαδρομή ήταν πάρα πολύ δύσκολη γιατί είμαστε μια ομάδα με κοντούς παίχτες σε γενικές γραμμές, αλλά με πολλή προσπάθεια μπορούσαμε να αποδείξουμε ότι μπορούμε να φτάσουμε και στην πρωτιά. Τα παιδιά δεν υπάρχουν, έχουν απίστευτο ταλέντο. Και δεν είναι μόνο το ταλέντο, είναι ότι αγαπάνε και πολύ αυτό που κάνουν. Ο σύλλογος μας φέτος έχει ζήσει ιστορικές στιγμές. Ξέρουμε πόσο δύσκολη είναι η ζωή τους, έτσι. Με μαθήματα, με διαβάσματα, δεν έχουν χρόνο. Κι όμως προσπαθούν να ξεκλέψουν μέσα σε όλη αυτή την πίεση που περνάνε στην καθημερινότητά τους, να έρθουν μία ώρα έστω σε μία-δύο προπονήσεις. Όλος ο σύλλογος είναι μια οικογένεια. Είμαστε. Και περνάει δηλαδή από τον κύριο Δημητριάδη, από τον Νίκο Τομοριανό, από την κυρία Κέτη που είναι πρόεδρος και από όλα τα μέλη του Συμβουλίου. Αυτοί μας δίνουν την τροφή για να μπορέσουμε και εμείς να συνεχίσουμε και να είμαστε καλοί στο έργο μας. Τα τελευταία χρόνια στον Μορφωτικό Σύλλογο της Νέας Μάκρης γίνεται πάρα πολύ σωστή δουλειά. Αυτό φαίνεται από τα αποτελέσματα τόσο των εφήβων όσο και το χθεσινό αποτέλεσμα των παιδών, οι οποίοι κατόρθωσαν και πέρασαν και αυτή τη φάση, με αποτέλεσμα να κάνουν το 2-2 και παράλληλα φαίνεται και από την πορεία της ομάδας, της αντρικής ομάδας του Μορφωτικού Συλλόγου, η οποία διάγει και αυτή μια πολύ καλή πορεία στο πρωτάθλημά της, όντας δεύτερη στο πρωτάθλημα στο οποίο συμμετέχει, στη ΓΑΜΑ ΕΣΚΑ. Υπάρχουν ταλέντα τα οποία προωθούνται στην αντρική ομάδα και έχουμε φτάσει στο σημείο αυτή τη στιγμή η ανδρική ομάδα να απαρτίζεται σε μεγάλο ποσοστό από παιδιά της δικιάς της περιοχής, τα οποία προέρχονται από την Ακαδημία της.